Το rock and roll. Εγώ τι με καίει τώρα, θα σου πω τι με καίει. Τώρα περνάμε στο Εκεί ελληνικό ροκ. Εκεί που θα πάω. Κάτσε, περίμενε ρε Παύλο. Εκεί που θα πάω στο Μαρκόπουλο σήμερα. Ναι. Που δεν ξέρεις τι θα Καλά, μου πει. μην σου τα πεις αυτά, Μανώλη, σε παρακαλώ πολύ, γιατί δεν έχω καμία όρεξη να ακούω τα δικά μου πράγματα από ανθρώπους μη μεμοιημένους. Να τα ακούω από ανθρώπους μοιημένους δεν με νοιάζει. Γιατί και εμένα δεν είναι δικά μου αυτά. Το ξέρεις καλά ότι δεν είναι δικά μου. Το ένα το έχει πει ο Αρτό, το άλλο το έχει πει ο Ριτ, το άλλο. Άντε να κάτσω να ψάξω να τα βρω τώρα, κατάλαβες. Έχω πει κι εγώ βέβαια. Δεν λέω. Λοιπόν. Το θέμα είναι πού θα περιστραφεί η συζήτηση, να μην την αφήσω να μου πάει ξέρεις αυτό στην Ήπειρο στα τέτοια και... Πες στο Μαρκόπουλο να πάει να πληγεί τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει τώρα τέλος πάντων, αφού είσαι υποχρεωμένος να του πάρει συνέντευξη πήγε. Λοιπόν, για μένα δεν έχουν λόγο ύπαρξης αυτοί οι άνθρωποι, κατάλαβες Μανώλη. Όταν έχουν υπάρξει τουρκόγυφτοι, έχουν υπάρξει χαλκιάδες, έχουν υπάρξει σκορδαλοί, έχουν υπάρξει αβυσσίνοι, έχουν υπάρξει μουντάκιδες, τι δουλειά έχουν τώρα αυτοί. Εγώ τουλάχιστον έχω δουλειά. Το θέμα δηλαδή η ερώτηση πώς καταλήγει, έτσι. Τι δουλειά έχεις εσύ. Τέλος πάντων, όχι, μην φτάσουμε μέχρι τα άκρα την υπόθεση. Ναι, δεν πρέπει να τα φτάσουμε. Γιατί μεταξύ μας, Μανώλη, άμα πάρεις τη δημοτική να πούμε δισκογραφία την ελληνική και τη ρεμπέτικη, τι δουλειά έχει ένας Μαρκόπουλος εκεί μέσα, μπορείς να μου πεις. Πες μου σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πρόσεξε τώρα, σου λέω, πάρε όλη την ελληνική δημοτική δισκογραφία, τα πανηγύρια που έχεις πάει και όλα αυτά, και τα ρεμπέτικα, και βάλε δίπλα το Μαρκόπουλο να δούμε πού θα κάτσει, πού θα σταθεί να πούμε. Που θα αρχίσουν να τρέχουν να είναι κάρβουνες στα πόδια τα πάνω και απειδάει σαν ασθενάριστα. Έτσι είναι. Αλλά τέλος πάντων να πεις υπάρχει να πούμε. Και είμαστε υποχρεωμένοι σαν δημοσιογράφος εσύ να το πάρεις συνέντευξη και σαν μουσικός εγώ να τον ανέβω. Ένα άλλο που θα μου πει είναι ότι... Λοιπόν, το ελληνικό ροκ, εφόσον η ρεμπέτικη λοιπόν μουσική είναι το ελληνικό rock and roll της ανατολικής μουσικής κουλτούρας, αυτό έτσι όπως το λέω. Για μένα ναι, και νομίζω και για σένα τα έχουμε πει μόνο. Το ρεμπέτικο είναι το rock and roll της ανατολικής μουσικής κουλτούρας στην Ελλάδα. Σε αυτό συμφωνούν όλοι. Πρώτα απ' όλα, πες του κύριε Μαρκόπουλε, εσύ ο ίδιος είπες ότι η Ελλάδα είναι σταυροδρόμι Ανατολής και Δύσης. Το έχει πει ο ίδιος. Λοιπόν, εάν ο ίδιος δεν ξέρει τι λέει, αλλά απλώς ακούει φράσεις από αλλού και τις μεταφέρει, να του δώσουμε εμείς τη συνείδηση που δεν έχει. Και η συνείδηση που δεν έχει είναι αυτή, ότι εφόσον κύριε Μαρκόπουλε ξεκινάω με μια δική σας φράση, είπα ότι είναι σταυροδρόμι Ανατολής και Δύσης, να σας πω εγώ ότι είναι το ελληνικό rock and roll, το οποίο δεν υπάρχει μόνο από το Σιδηρόπουλο. Το Σιδηρόπουλο είναι μια μονάδα, σήμερα ζει, αύριο δεν ζει. Με το rock and roll τι γίνεται να δούμε, πες. Λοιπόν, επειδή εμείς πιστεύουμε ότι το rock and roll είναι ήδη μια παγκόσμια υπόθεση και ότι δεν είναι τωρινή, απλά αλλάζει ονόματα, παλιά λεγόταν σουρεαλισμός, πιο πριν λεγόταν τανταϊσμός, μετά λεγόταν η γενιά του beat, μετά rock and roll, μετά punk, μετά new wave, μετά σουπαμούπες, rhythm and blues, ξέρω εγώ, αλλάζει ονόματα. Πώς το λένε, είναι που λένε ότι... Αλλάζει τη μορφή, αλλά το περιεχόμενο. Το περιεχόμενο είναι το ίδιο ακριβώς. Λοιπόν, να πάρουμε στο σταυροδρόμι που πάτε κύριε Μαρκόπουλε τις δύο κουλτούρες, τις μουσικές, την ανατολική μουσική κουλτούρα και τη δυτική μουσική κουλτούρα. Δεν είναι δικιά μου ιδέα, είναι πολλών ανθρώπων ιδέα και οι ροκεντρολίστες της Ελλάδας συμφωνούν με αυτή την ιδέα ότι το rock and roll της ανατολικής μουσικής κουλτούρας στην Ελλάδα είναι το ρεμπέτικο. Στη δυτική μουσική κουλτούρα το rock and roll είναι αυτό που ακούτε και λέτε ελληνικό rock and roll κύριε Μαρκόπουλε. Τώρα, εάν θέλετε να πάτε παραπέρα, εγώ σαν δημοσιογράφος δεν μπορώ να σας μοιήσω σε αυτό. Εσείς σαν μουσικός βρέστε μουσικούς να σας μοιήσουν σε αυτό. Θα αρχίσει να μου λέει όμως ότι κάνει κακό στα ήθη, στα έθιμα. Εάν κάνει κακό στα ήθη και έθιμα, γιατί χρησιμοποιείτε τους μουσικούς του ελληνικού rock and roll, όπως τον Παύλο Σιδηρόπουλο. Με ένα τραγούδι που η στίχη του, από ό,τι μου είπε ο ίδιος που τηλεφωνήθηκα μαζί του, τον αντιπροσωπεύουν απόλυτα. Ακόμα και η φράση τσίχλα ροκ μέσα, διότι υπάρχει τσίχλα ροκ. Ναι, το Θησέα. Το ηλεκτρικό Θησέα. Διότι στην Ελλάδα εκτός από ροκ αυτή τη στιγμή υπάρχει και τσίχλα ροκ. Τώρα ποιο είναι το ροκ και ποια είναι τσίχλα ροκ, σαν Σιδηρόπουλος, επειδή δεν θέλω κανένα να κατηγορήσω, ας κάτσει ο κόσμος μόνος του να ψάξει να το βρει. Όπως υπάρχει τσίχλα ρεμπέτικο και ρεμπέτικο. Ξεκάθαρα πράγματα νομίζω ότι εγώ τουλάχιστον σου λέω, δεν ξέρω τι θα σου πει ο Μαρκόπουλο. Εγώ σου λέω ξεκάθαρα πράγματα. Μανώλη, εντάξει, Okay. Τα παραπέρα τα λέμε κοντόφεν. Θα σε πάρω ένα τηλέφωνο.